Αυτή είναι η πρωτοτυπία της. Γιατί κουλέ λοιπόν ο νόμος της σιωπής, έχω καλεσμένες τη Βίκη Φραγκούδη και την Νικολίνα Γκάλιου να συζητήσουμε για αυτή την πολύ πρωτότυπη παράσταση. Με την πολύ ωραία δουλειά. Σκηνοθετικά θα το δείτε και από το τρέιλερ. Να ξεκινήσουμε από την Νικολίνα, η οποία είναι και σκηνοθέτηδα. Επομένως, για να δούμε μέσα από τα μάτια της τι πρόκειται να παρακολουθήσουμε. Μέσα στο γιατί κουλέ. Πολύ ωραίο. Καταρχήν δεν ήξερα ότι είναι εύκολο. Είναι δύσκολο να πάρεις άδεια για να ανεβάσεις κάτι μέσα στο γιατί κουλέ. Ας το αφήσουμε έτσι. Ας το αφήσουμε έτσι, μου ακούγεται πάρα πολύ δύσκολο. Δεν είναι τόσο δύσκολο όσο ακούγεται. Μπορεί να γίνεται για πρώτη φορά στην Ελλάδα, αλλά αν υπάρχει θέληση. Και μόνο η πρωτιά, δηλαδή, και αυτό κάπως, ξέρετε, είναι μια πρωτοτυπία. Μάλιστα, γιατί επιλέξατε το συγκεκριμένο χώρο, πέρα από το ότι θα έδινε τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά? Γιατί είναι ένα μνημείο το οποίο σχετικά με όλα τα υπόλοιπα της πόλης μας είναι όχι και τόσο επισκέψιμο. Γνωρίζουν ακόμα και στη Θεσσαλονίκη οι ίδιοι Θεσσαλονίκης πολύ λίγα πράγματα για την ιστορία του. Και έχει πολύ μεγάλη ιστορία. Βέβαια και μέχρι σχετικά πρόσφατα λειτουργούσαν οι μέχρι φυλακές. Το 89. Οι περισσότεροι το έχουν προλάβει δηλαδή. Ναι. Μάλιστα. Λοιπόν, ας μιλήσουμε για την παράσταση αυτή καθεαυτή. Πολύ ωραία η δουλειά σας και πάρα πολύ ωραίο το τρέιλερ σας. Με τι θα έρθουμε αντιμέτωποι μέσα από την παράσταση? Θα προτιμούσα να το πει η Βίκη, η οποία είναι και ηθοποιός της παράστασης. Δεν έχουμε θέμα. Λοιπόν, Βίκη. Πρόκειται στην ουσία για μια δραματοποιημένη ξενάγηση. Ο κόσμος θα μπαίνει μέσα και θα τους καθοδηγεί ξεναγώς σε συγκεκριμένα σημεία του μνημείου. Αλλά εμβόλυμα στην ξενάγηση θα παρεμβάλλονται θεατρικά δρόμενα. Σκοπός μας είναι ο κόσμος που θα έρθει να το δει, να μην έρθει απλά να δει ένα μνημείο και να ακούσει κάποιες ξερές γνώσεις για το μνημείο αυτό. Θέλουμε να γίνει ένοικος, να γίνει κομμάτι του γιατί κουλέ. Σαν δηλαδή να βλέπουμε εκείνη την ώρα που κάποιος μας αφηγείται την ιστορία, ένα flashback και να ζωντανεύουν μπροστά μας οι κρατούμενοι του γιατί κουλέ. Ακριβώς. Βασίζεται σε αληθινές ιστορίες ή είναι μυθοπλασία ή συνδυασμός? Είναι συνδυασμός. Βασίζεται στην αληθινή ιστορία η ξενάγηση και τα εμβόλυμα, ας το πούμε έτσι, σκηνικά, βασίζονται σε αληθινά γεγονότα τα οποία έχουν εμπλακεί με μυθοπλασία για να δώσουν ένα θεατρικό μονόλογο. Αυτό νομίζω ότι είναι περισσότερο σαν τηλεοπτικό προϊόν, μου ακούγεται. Δηλαδή το έχουμε δει να συμβαίνει στην τηλεόραση. Έτσι δεν είναι? Ναι. Όχι τόσο. Συνήθως είναι ντοκιμαντέρ τα οποία μπλέκουν και με μυθοπλασία. Δεν ξέρω πώς θα είναι αποτυπωμένο στο θέατρο και θα έχει πολύ ενδιαφέρον. Το θέατρο έχει το πλεονέκτημα, ας το πω έτσι, ότι είναι πιο άμεσο, γιατί ο ηθοποιός είναι μπροστά σου. Δεν παρεμβάλλεται ένα γυαλί ή μια οθόνη. Οπότε προκαλεί κάτι πιο έντονο. Δηλαδή θέλω να πω ότι μπορώ να το φανταστώ σαν τύπου εκπομπές, ας πούμε. Αλλά δεν μπορώ να φανταστώ πώς θα ήταν αυτό ζωντανά. Θα είναι καθιστοί οι θεατές ή θα είναι όρθιοι και θα περιηγούνται στο χώρο με τις τάσεις αυτές? Θα υπάρχουν σημεία στα οποία θα είναι καθιστοί, αλλά την περισσότερη ώρα θα περιηγούνται, ας πούμε. Θα είναι όρθιοι, ας πούμε, και κατά τόπους θα στέκονται για να ακούσουν την ιστορία. Θα κάθονται κιόλας. Υπάρχει πρόβλεψη για να κάθονται. Δεν το λέω για το θέμα της ξεκούρασης. Ρωτάω για να καταλάβουμε περί τίνος πρόκειται. Όπως θέλετε εσείς το κάνετε. Άλλωστε είμαστε πολύ εξοικειωμένοι με όλα τα είδη πια και μας αρέσουν και οι πρωτοτυπίες και αυτού του είδους. Ακόμη και το να μην είσαι καθιστός, σου δίνει μια άλλη αίσθηση ελευθερίας. Ειδικά όταν βρίσκεσαι σε ένα χώρο που πρέπει να παρακολουθήσεις και πολλά σημεία ταυτόχρονα και πολλά πράγματα που γίνονται. Μάλιστα, 5, 6 και 7 του μηνός του Ιουνίου. Ναι. Θα έχουμε μια μίνι υπενθύμηση μέχρι τότε. Κατά τα άλλα, η ομάδα σας Μπρήκε Κολλάμε. Μπρήκε Κολλάμε, ναι. Μπρήκε Κολλάμε. Μπρήκε Κολλάμε. Δηλαδή Μπρήκε Κολλάμε. Θαυμάσια, πώς προέκυψε ο τίτλος σας? Λοιπόν, η ιστορία έχει γίνει κλασική πια. Τα 5 βασικά μέλη της ομάδας, πριν κάνουμε τη θεατρική ομάδα, ήμασταν όλοι φίλοι. Είχαμε κοινό γνώμονο το θέατρο και αποφασίσαμε να ασχοληθούμε λίγο πιο σοβαρά με αυτό. Επειδή γενικά μας αρέσουν τα λογοπαίγνια, θέλαμε να κάνουμε κάτι που να μας εκφράζει, να μην είναι βαρύγδουπο και... να προσπαθεί κάτι να πει. Αυτό ακριβώς. Και ψάχναμε να βρούμε μια φράση η οποία να μας ταιριάζει. Και αυτό μια χαρά πράγματα λέει. Κάτι φρέσκο και νεανικό, κάτι χαριτωμένο, ας πούμε. Είναι όντως χαριτωμένο. Ευχαριστούμε. Είναι όντως χαριτωμένο. Σκεφτόμουν κατά πόσο υπάρχει περίπτωση να είναι στο μετέχμιο, αλλά πρέπει να είσαι πολύ κακοπροαίρετος πια για να το ακούσεις και να μην γελάσεις με αυτό και να κάνεις άλλο είδους σχόλιο. Μάλιστα, θαυμάσια. Ποια είναι τα σχέδιά σας τα άμεσα μετά την ολοκλήρωση των παραστάσεων σας, που θα πάνε καλά, φαντάζομαι?
Έχουμε διάφορα κατά νου, απλά αυτή τη στιγμή δουλεύουμε μόνο γι' αυτό. Δίνουμε όλο μας το είναι. Όλοι σας την προσοχή.